Ήρθε στη Θεσσαλονίκη. Η Cherry είναι εδώ από την Αδαμίδης ΑΕ. Στην πρώτη πεντάδα πωλήσεων της Κίνας και στο νούμερο 1 της εξαγωγής αυτοκινήτων της τα τελευταία 20 χρόνια. Η ασφαλέστερη εταιρεία αυτοκινήτων έφτασε και στο Λευκό Πύργο με 5 αστέρια στο Euro NCAP σε εκδόσεις βενζινοκίνητου και hybrid 1600 κυβικών και 1500 αντίστοιχα. Το μήκος του λίγο παραπάνω από 4,5 μέτρα. Ο βενζινοκινητήρας του αποδίδει 147 ύπους, ενώ το hybrid 279. Tigo 7 σε δύο εντυπωσιακές εκδόσεις, Comfort και Premium στη βενζινοκίνητη έκδοση και αποκλειστικά Premium στη Hybrid έκδοση. Αν θέλεις και εσύ να οδηγήσεις αυτά τα εντυπωσιακά αυτοκίνητα που μόλις κατέφτασαν στην Ελλάδα, δεν έχεις παρά να έρθεις στις εγκαταστάσεις Αδαμίδης ΑΕ στη Θεσσαλονίκη. Έτοιμος για ένα test drive?